Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς θα φτιάχνετε μια θήκη για σπίρτα από 2 καπάκια μπουκαλιών, μια θήκη για σπίρτα κανονική, αυτή εδώ, με το σογιά και λίγη κόλλα. Λοιπόν, αυτό εδώ, κάτσε λίγο να αδειάσω το χώρο. Αυτό εδώ είναι μια θήκη από άλλη που έχω φτιάξει εγώ, κοιτάξτε τώρα. Έχω ανοίξει μια τρύπα εδώ και κάνω αυτό, βγαίνει ένα σπίρτο, το πιάνω και εδώ έχω κολλήσει τα 2 ακριανά από το κουτί, το έχω κολλήσει εδώ, το κάνω έτσι και ανάβει. Αυτό είναι πολύ εύκολο πράγμα και πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε το ένα μπουκάλι και το κόβουμε εδώ. Και το κόβουμε ίσα ίσα μέχρι εκεί που μπορούμε να κόψουμε πολύ εύκολα. Μετά αρχίζει ο κανονικός λαιμός, ο δύσκολος, και εκεί θα σταματήσουμε να κόβουμε, γιατί εάν φτάσουμε εκεί δεν θα μπορούμε να το κόψουμε μετά και θα πρέπει να το κόψετε με πολύ δυσκολία για να είναι όλο ίσιο. Ωραία, τώρα να κόψουμε τον πρώτο. Πάμε να κόψουμε και το δεύτερο. Δεν χρειάζεται να είναι τα ίδια μπουκάλια, όπως αν θέλετε να είναι ταιριαστά. Μόνο τότε θα χρειαστεί. Απλά να έχουν, να μπορείτε να τα ενώσετε με την κόλλα. Δηλαδή αν δεν είναι σχεδόν ίδια, άμα είναι πολύ μεγαλύτερο το ένα από το άλλο, δεν θα μπορέσετε να το κάνετε, γιατί δεν θα ταιριάζει το ένα με το άλλο και θα δυσκολευτείτε. Λοιπόν, τώρα το καθαρίζουμε και αυτό. Να δούμε να κάνει. Είναι τέλειο. Κοιτάξτε, τα ενώνετε εδώ έτσι. Κοιτάξτε πως εδώ θα πρέπει να είναι λίγο το ένα, να έχει περισσότερο από το άλλο, για να μπορεί να μπει, ώστε να μην θα σας δυσκολέψει τόσο. Δεν ξέρω, είναι λίγο δύσκολο να βρείτε μπουκάλια. Το ξέρω, γιατί και εμένα με δυσκόλεψε, αλλά εντάξει, πιστεύω θα βρείτε και μπουκάλια. Λοιπόν, ένα λεπτό. Παίρνετε την κόλλα, τα βάζετε το ένα πάνω στο άλλο να είναι καλά σφιχτά για να μην σας φύγουν την ώρα που το κολλάτε, και το κρατάτε εδώ έτσι στο περίπου κάπου εδώ και βάζετε την κόλλα. Το ξέρω, είναι λίγο δύσκολο αυτό που θα κάνω. Ξέρετε ότι θα είναι λίγο δύσκολο, αλλά θα πρέπει να το καταφέρετε στο περίπου για να μην σας φεύγει. Κάπου εδώ, όπα. Εδώ. Εδώ. Και το κολλάτε.
Λοιπόν, το κολλάτε σιγά σιγά. Προσέξτε να μην καείτε γιατί αυτή η κόλλα λίγο καίει. Όχι λίγο, πολύ. Βάζετε σιγά σιγά γύρω γύρω. Και ενώνετε το δύο καπάκια των μπουκαλιών μαζί. Λοιπόν, τελειώσαμε. Μισό λεπτό να το βγάλω από την πρίζα. Πιστεύω αν έχετε τέτοιο μηχάνημα, εκεί που θα το κουμπίσετε, εδώ δηλαδή, να έχετε ένα χαρτί από κάτω, γιατί μπορεί να χαλάσει το γραφείο ή να το κάψει. Να κοιτάξτε, εγώ έχω βάλει αυτό το χαρτί και το κουμπάω πάνω. Λοιπόν, τώρα να στεγνώσει καλά, το αφήνετε 5 λεπτά. Αφήνω λίγο το βίντεο να στεγνώσει και επιστρέφουμε όταν έχει στεγνώσει. Γεια σας παιδιά, από ό,τι βλέπετε έχει στεγνώσει και τώρα πάμε να σας δείξω τι θα κάνετε. Ανοίγετε ένα από τα δύο όποιο καπάκι θέλετε και βάζετε μέσα τα σπίρτα. Όσα θέλετε εσείς τα βάζετε μέσα. Το καπάκι αυτό εδώ, αυτό που έχει αυτά εδώ τα δύο, για να ανάψετε τα σπίρτα, το κρατάτε. Λοιπόν, τα βάζετε μέσα. Οπα. Σιγά σιγά τα βάζετε μέσα. Τα βάζετε όλα μέσα και μετά κόβετε από το κουτί τους, τα κόβετε αυτά που τα ανάβουνε και τα κολλάτε γύρω εκεί που κολλήσαμε πριν, τα δύο ανάμεσα από αυτά, από τα δύο καπάκια του μπουκαλιού. Λοιπόν, το κλείνετε, παίρνετε τη θερμόκολλα, μισό λεπτό. Πρώτα θα κόψουμε αυτό για να ζεσταθεί η κόλλα. Το κόβετε σιγά σιγά να είναι ίσα ίσα αυτό που ανάβει. Δεν θέλουμε χαρτί παραπάνω ούτε τίποτα άλλο. Κόβετε και την άλλη μεριά. Το κόβετε καλά, μην έχει πολύ χαρτί πάνω του, για να μπορούμε να το κολλήσουμε. Είναι έτοιμο αυτό. Θέλουμε άλλο ένα. Και το άλλο που έχει εδώ πέρα το κόβουμε. Και είμαστε έτοιμοι να κολλήσουμε και τα δύο επάνω. Στο επόμενο βίντεο παιδιά θα σας δείξω πώς να φτιάχνετε ένα μπουκάλι. Θα ανοίγετε μια τρύπα μόνο στο καπάκι όπως είναι, μια στρογγυλή τρύπα, και θα βάζετε εκεί ένα στυλό, μόνο το σκελετό του στυλού, θα το αδειάζετε από μέσα και θα σας δείξω κάτι να φτιάχνετε που θα το, άμα το πατάτε το μπουκάλι να το στέλνει. Λοιπόν, η θερμόκολλα ζεστάθηκε, την παίρνουμε. Βάζουμε κόλλα εδώ, όχι πολύ να μην καούμε κιόλας, ίσα ίσα. Το βάζουμε πάλι πάνω στο χαρτί να μην καούμε και το βάζουμε πάνω. Αν δεν σας άρεσε το προηγούμενο βίντεο, γιατί το είχα κάνει λίγο σκατούλες, γιατί ήταν το πρώτο βίντεο που έκανα,
θέλω να μου γράψετε στα comments αν θέλετε να το κάνω έτσι όπως το κάνω σήμερα, όπως το έκανα τώρα, ή αν θέλετε να το κάνω όπως το έκανα την προηγούμενη φορά. Οπα. Εντάξει, όλα καλά. Έβαλα και λίγο κόλλα να κολλήσουμε και το άλλο. Και είμαστε έτοιμοι με αυτό. Αχ, και. Ωραία. Κολλάμε αυτό. Και μετά βάζουμε και το άλλο από δίπλα. Αχ, γαμώ το καίει. Αυτά παιδιά. Ένα like άμα σας άρεσε. Subscribe όποιοι είστε καινούργιοι. Στο κανάλι μου θα κάνω και άλλα πολλά βίντεο. Δεν ξέρω όμως αν θα κάνω μέρα παραμέρα ή εβδομάδα παραβδομάδα. Πάντως θα κάνω. Και θα κάνω πολλά. Να μου γράψετε στα comments ιδέες. Τι θέλετε, τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε. Τι θέλετε να μάθετε για μένα. Ιδέες για πράγματα να φτιάξω. Ό,τι θέλετε. Να το κολλήσουμε και καλά. Και τέλος. Τελειώσαμε. Γεια σας παιδιά. Like, subscribe σε όποιους σας άρεσε. Γεια σας.